οποίο θα στηρίζει, θα βασίζεται σε ένα βιβλίο που είχε αφήσει η μητελές ουσιαστικά ή ήταν τελειωμένο. Τελειωμένο και κυκλοφορημένο και κυκλοφορεί και είναι και πάρα πολύ ωραίο βιβλίο. Είναι το πιο πολύ, πιο πολύ. Κυκλοφορημένο. Δεν ξέρω αν είναι το τελευταίο ή το προτελευταίο βιβλίο. Νομίζω ότι είναι το τελευταίο βιβλίο της Μαλβίνας, σαν μυθιστόρημα. Βγήκε καταρχήν ότι αυτό είναι η ζωή της Μαλβίνας. Δεν είναι η ζωή της Μαλβίνας. Έχει αυτοβιογραφικά στοιχεία, αλλά και ποιο συγγραφέα δεν βάζει αυτοβιογραφικά στοιχεία. Και ειδικά η Μαλβίνα, η οποία ήταν και ένα πλάσμα έντονο. Πολύ, πολύ. Εγώ λοιπόν για αυτό το βιβλίο είχα μια ιδέα την οποία συζήτησα με την εκδότρια από την Άνοιξη. Να το κάνω κάτι όμως που δεν έχει καμία σχέση με τηλεόραση. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ για το θέατρο. Γιατί έχει ένα πάρα πολύ ωραίο λόγο. Θα το διασκευάσει λοιπόν κανείς για το θέατρο. Έχει πολύ ενδιαφέρον και σαν υπόθεση, γιατί είναι σαν γυναικείος μονόλογος, στον οποίο όμως μπαίνουν και άλλα πρόσωπα κλπ. Και γιατί, επειδή η Μαλβίνα ήταν η πολύ αγαπημένη μου φίλη, η κολλητή μου φίλη και ο άνθρωπος τον οποίο χρωστάω πολλά. Είναι αυτή που σε έμαθε. Με έβαλε να στο σενάριο. Ουσιαστικά. Κάποτε δηλαδή έκανε ένα σενάριο για τον κινηματογράφο και πραγματικά με το έτσι θέλω. Κάποια στιγμή με είχε κοντά της και μου έδειξε κάποια πράγματα και μου το έδωσε μια μέρα και μου λέει: λοιπόν, αυτά και αυτά και αυτά τα κομμάτια και αυτές τις σκηνές θα τα γράψεις εσύ. Μα, είπα εγώ, τελείωσε. Έχει δώσει μια συνέντευξη και έχει πει ότι σου έχει πει μια φοβερή ατάκα. Δηλαδή, μου άρεσε πάρα πολύ. Πέρναγε μια πολύ δύσκολη περίοδο τη ζωή σου. Με τα προσωπικά. Ναι. Και αυτό κιόλα ήταν πάρα πολύ στα προσωπικά μου με βοήθησε και μου λέει: και της λέω, τι να κάνω, πώς να φερθώ, πώς να του φερθώ. Να φερθώ έτσι. Έχει αυτή την αντίδραση. Να φερθώ αλλιώς. Έχει την άλλη αντίδραση. Και μου λέει: μην το ψάχνεις, άλλαξε μάρκα. Άλλαξε μάρκα, άντρα. Φοβερή ατάκα. Απίστευτο. Ήταν πραγματικά και το χιούμορ της και η ευφυΐα της ήταν αδιανόητη. Δεν πεζόταν. Φαινόταν ούτως ή άλλως. Και βέβαια άλλαξα μάρκα και πήγα πάρα πολύ καλά. Έστρωσε το πράγμα. Έστρωσε το πράγμα μια χαρά. Ήταν light τα τσιγάρα πριν και π.χ. λέμε και πήρες κανονικά ή το αντίθετο. Κάτι τέτοιο, ναι. Λοιπόν,